κοκκινάκι, κοκκινάκι. Φόγια, ρε κοκκινάκι. Φόγια, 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 φόγια στο κάτι, φόγια. Τόση ώρα δεν κάνουμε τον αγώνα. Δεν μιλάμε. Απέξουμε. Έχετε έκανε στο σπίτι, κατέβησε τα γηγορέ. Πάμε την κόλ σε ένα λεπτό, τα βάλουμε τη διαιτησία. Εμένα αυτό με πήραξε τη διαιτησία είναι κόκκινη κάρτα. Δεν πήραξε ούτε το πέναλτι ούτε τίποτα. Στην επίμαχη φάση του δεύτερου πέναλτι ξεσηκώθηκε η κερκίδα, διότι ο παίχτης κατά ομολογία των φιλοξενουμένων δεν ήταν σε προφανή θέση για γκολ, πήγαινε προς πλάγια. Και ο διαιτητής έδειξε, τον απέβαλε. Και σε αυτό το σημείο, αν έκανε λάθος, απευλήθηκες και εσύ. Εγώ θεωρούσα ότι υπήρχαν δύο παίχτες. Ο παίχτης που κάνει πέναλτι είναι ο πίσω παίχτης και υπάρχει παίχτης μπροστά του, αυτός που δεν κάνει το πέναλτι. Που τελικά τον απέβαλε, για μένα είναι λάθος. Όπως είναι λάθος και ο παίχτης που απέβαλε, αν δεν το κατάλαβε. Άλλος έκανε το πέναλτι, άλλος το απέβαλε. Έχουμε φτάσει σε τέτοιο σημείο. Αλλά αν κάτσουμε τώρα να αναλύσουμε τη διαιτησία, θα με πούνε γραφικό γιατί ασχολούμαι με τη διαιτησία αφού έχουμε δεχτεί 4 γκολ. Δεν θέλω να το σχολιάσω. Όσοι ήταν εδώ και καταλάβανε και ξέρουν λίγο ποδόσφαιρο, καταλαβαίνουν τι εννοώ.